Καλημέρα σας, είμαι η Ελένη, καλώς ήρθατε στο κανάλι Μαγειρικισμού Λένα Βιν. Σήμερα θα κάνω πολύ νόστιμη, πολύ εύκολη τούρτα που λιώνει στο στόμα. Η κρέμα είναι πανεύκολη, το παντισπάνι είναι καλά εμποτισμένο με κρέμα γάλακτος και βγαίνει όσο πιο τρυφερό γίνεται. Τα βύσσινα συνδυάζονται υπέροχα με αυτή την κρέμα. Η τούρτα γίνεται τόσο απαλή, αέρινη, που ένα κομμάτι λιώνει κυριολεκτικά στο στόμα σας. Και πάμε στα υλικά. Για τον παντισπάνι θα χρειαστεί 150 γραμμάρια αλεύρι, 100 ml γάλα, 30 γραμμάρια κακάο, 140 γραμμάρια ζάχαρη, 4 αυγά, ένα κοτελάκι του γλυκού baking powder, 3 κοτελές σούπας φυτικό λάδι και μια πρέζα αλάτι. Για την κρέμα θα χρειαστεί 700 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 100 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, λίγο βανίλια αν θέλετε. Για την βύσσινη θα χρειαστεί 2 κουταλιές σούπας νεσιστές, 200 γραμμάρια παγωμένα φρούτα, 20 γραμμάρια σοκολάτα ή επικάλυψη και 100 γραμμάρια ζάχαρη. Πρώτα κάνω τη γέμιση. Βάζω τα παγωμένα βύσσινα στο μπρίκι, σκυπάζω με τη ζάχαρη και με το corn flour. Τα βράζω μέχρι να φύγει όλα τα υγρά και να πιχτώσει το μείγμα. Για να φτιάξω το παντισπάνι σπάω 4 αυγά σε ένα μπολ, βάζω αλάτι και χτυπάω για 30 δευτερόλεπτα. Βάζω ζάχαρη και χτυπάω περίπου 3-4 λεπτά. Ύστερα βάζω λάδι και ανακατεύω με μια σπάτουλα. Στο αλεύρι βάζω κακάο με το baking powder. Προσθέτω 1/3 του μείγματος στα χτυπημένα αυγά. Τα ανακατεύω με ελαφρές κινήσεις. Ζεσταίνω το γάλα και το ρίχνω στο μείγμα. Πάλι ανακατεύω και πάλι ρίχνω το μείγμα με το αλεύρι, κακάο και baking powder σταδιακά με 2 φορές. Ανακατεύω με τη σπάτουλα και όταν γίνει ομοιογενές αδειάζω τη ζύμη σε μία λαμαρίνα σκεπασμένη με λαδόχαρτο. Ισιώνω και ψήνω στο προφερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για 10-12 λεπτά περίπου. Όταν ψηφεί αμέσως βγάζω την λαδόκαλα και όταν κρυώσει κόβω με το τσέρκι ένα κύκλο με διάμετρα περίπου 20 εκατοστά. Το υπόλοιπο παντισπάνι κόβω σε τετράγωνους κύβους. Τώρα φτιάχνω την κρέμα. Χτυπάω την κρέμα γάλακτος 2 λεπτά περίπου, μέχρι να αρχίζει να παίρνει υπαχείριστη μορφή. Και βάζω την ζάχαρη άχνη. Αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε βανίλια. Και χτυπάω ακόμα για 1-2 λεπτά. Πάνω στο παντισπάνι απλώνω λίγο
puré apovісina, крема, кіківус або пандеспані. Stotelus stronut in crema, che è fino sto psigio e avio 3 ores. Istera liono sto microchimaton, tin cioccolata, ma zime mi avio cutolis supas crema galactas, alla boritana liosete mono ti cioccolata, horis crema galactas. Che cano grammes panos tin turta. Αδεία βίσαινα μπορείτε να βάλετε ανανά ή φράουλα. Αν δεν σας αρέσουν φρούτα στην τούρτα, τότε μην βάλετε. Κοιτάξτε πόσο κρεμώδης είναι η τούρτα. Σίγουρα να φτιάξω και άλλες φορές. Αυτά ήθελα να σας δείξω σήμερα. Καλή επιτυχία αν το κάνετε. Γεια σας.